Γεια σου, είμαι ο Νικόλας και σε καλωσορίζω στους ενδυνάμει φοιτητές. Καλώς ήρθες στο δεύτερο μάθημα της ανατομίας. Σήμερα μιλάμε για τα οστά, όχι όμως με την κλασική βαρετή θεωρία. Θα δούμε πώς τα περιγράφουμε, πώς τα ταξινομούμε, πού βρίσκονται, τι κάνουν και φυσικά θα ξεμπερδέψουμε τη σπονδυλική στήλη. Γιατί, αν δεν την καταλάβεις τώρα, θα στη θυμίσει η μέση σου στην πρώτη 24 ώρα εφημερία. Έτοιμος? Άνοιξε βιβλίο ή απλώς τα αυτιά σου. Τα βασικά στοιχεία περιγραφής των οστών είναι 4. Ξεκινάμε με τη μορφολογία των οστών. Μπορούμε να τα χωρίσουμε σε 5 κατηγορίες. Ανάλογα με το σχήμα τους, έχουμε τα μακρά οστά, όπως το μυριαίο και το βραχιόνιο, που είναι μακριά και ψηλά. Τα βραχαία οστά, όπως τα οστά του καρπού, που είναι μικρά και μαζεμένα λιπούτια οστά. Τα επίπεδα οστά, όπως το ηνιακό, το μετωπιαίο, το στέρνο, που είναι πλατιά και αμυντικά. Τα σύσσαμοειδή οστά, όπως η επιγονατίδα, σαν σουσαμόσπορος μέσα στον τένοντα. Μικρό, δυνατό, αλλά υποτιμημένο. Και τέλος, τα κανόνιστα οστά, όπως η σπόνδυλη, που κανένας δεν ήξερε πού να τα κατατάξει, οπότε πήραν και το όνομα ακανόνιστα. Κάποια οστά είναι μονά, π.χ. το στέρνο. Κάποια είναι σε ζεύγη, π.χ. το βραχιόνιο οστό, το μυριαίο οστό ή οι κλίδες. Οι λειτουργίες των οστών κάνουν περισσότερα από ό,τι νομίζεις. Αρχικά, συμβάλλουν στην υποστήριξη, κρατούν το σώμα όρθιο, συμβάλλουν στην προστασία, προστατεύουν εγκέφαλο, καρδιά, πνεύμονες, στην κίνηση μέσω αρθρώσεων και μειών, όπως για παράδειγμα όταν σηκώνεις το βιβλίο της ανατομίας με απόγνωση, στην αποθήκευση συμβάλλουν, μεταλλικά άλατα όπως ασβέστιο και φόσφορο είναι αποθηκευμένα μέσα στα οστά και τέλος στην αιμοποίηση. Ναι, τα ερυθρά και λευκά αιμοσφαίρια ξεκινούν από το μυελό των οστών. Τέλος, ανάλογα με τη θέση τους, τα οστά μπορεί να βρίσκονται στην κεφαλή, στον αυχένα, στον κορμό, στα άνω ή κάτω άκρα. Το ανθρώπινο σώμα έχει 206 οστά, όμως τα νεογνά έχουν 270, γιατί πολλά από αυτά στην πορεία συνενώνονται. Όπως οι φοιτητές στην εξεταστική. Καλή ώρα. Βέβαια, ο πιο επιστημονικός όρος είναι συνοστέωση. Η σπονδυλική στήλη, η κεντρική στήλη της ζωής, αποτελείται από τους σπονδύλους που είναι δακτύλοι και τοποθετημένοι ο ένας πάνω στον άλλον. Σύνολο σπονδύλων 33 με 34. Αποτελείται από 5 μοίρες, εκ των οποίων οι 3 πρώτες είναι αληθείς σπονδύλοι, με ανεξάρτητες κινητές μοίρες, ενώ οι 2 τελευταίες μοίρες αποτελούνται από ψευδείς σπονδύλους λόγω συνοστέωσης. Οι 5 μοίρες της σπονδυλικής στήλης είναι η αυχενική μοίρα με 7 σπονδύλους που προσφέρουν στήριξη κεφαλής και κίνηση λαιμού, η θωρακική μοίρα με 12 σπονδύλους, συνδέονται με τις πλευρές και προστατεύουν το θώρακα. Στη συνέχεια η οσφυϊκή μοίρα με 5 σπονδύλους, η μέση που λέμε, εκεί που πονάς όταν κάθεσαι 6 ώρες σε μια καρέκλα. Στη συνέχεια η ιερή μοίρα με 5 σπονδύλους, ενωμένοι και σχηματίζουν το ιερό οστό. Και τέλος η κοκκυγική μοίρα με 3 έως 5 σπονδύλους, που είναι η ουρά μας ή ό,τι άφησε η εξέλιξη ως σουβενίρ. Οι κυρτώσεις της σπονδυλικής στήλης. Το αυχενικό και το οσφυϊκό κύρτωμα έχουν το κύλο στραμμένο προς τα πίσω, ενώ το θωρακικό και το ιερό κύρτωμα έχουν το κύλο στραμμένο προς τα εμπρός. Το θωρακικό και το ιερό κύρτωμα είναι πρωτογενή κυρτώματα και είναι επαρκώς σχηματισμένα κατά τη γέννηση. Ωστόσο, το αυχενικό κύρτωμα καθίσταται εμφανές όταν το βρέφος αρχίζει να στηρίζει το κεφάλι του, ενώ το οσφυϊκό κύρτωμα σχηματίζεται όταν το βρέφος αρχίζει να περπατάει. Αυτά τα δύο κυρτώματα ονομάζονται δευτερογενή. Εναλλάσσονται σαν κύματα και έχει αυτή την S μορφή με λατινικό S που δίνει στο σώμα ευληγησία και απορρόφηση κραδασμών. Κάτι σαν ελαττήριο. Και κάπου εδώ, μόλις έκανες τις πρώτες σου σοβαρές γνωριμίες με το σκελετό σου. Τα οστά είναι το υπόβαθρο κάθε κίνησης, κάθε προστασίας, κάθε κυτάρου που παράγεται στο αίμα σου. Αν σου άρεσε αυτό το μάθημα, κάνε like, γράψε μου στα σχόλια τι άλλο σε δυσκολεύει στην ανατομία και κάνε εγγραφή για να χτίσουμε την ανατομία σου οστό-οστό. Στείλω και σε έναν φίλο σου, μπας και περάσει και αυτό στην ανατομία. Μην ξεχνάς και τα social media, Instagram, X, TikTok, Facebook, που εκεί θα βλέπεις πρώτος αποκλειστικό περιεχόμενο.
Είμαι εδώ για να κάνω την ιατρική λιγότερο τρομακτική και πιο ξεκάθαρη. Τα λέμε στο επόμενο μάθημα.